Πάρκο Δρακόπουλου στα Πατήσια. Ένταση και έντονοι διαπληκτισμοί κατά τη διάρκεια της ομιλίας του Δημάρχου Αθηναίων Κώστα Μπακογιάννη για την ανάπλαση του πάρκου. Το πάρκο θα μείνει, σημαίνει δεν θα γίνει. Αυτό το πάρκο, να ξέρετε, θα μας ενώσει όλους. Και από εκεί και από εδώ. Μην δίνετε λοιπόν καμία σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι το έργο. Η ανάπλαση του πάρκου σύμφωνα με τα σχέδια του Δήμου Αθηναίων περιλαμβάνει χώρους για ανάπαυση, ψυχαγωγία, υπαίθρια αγορά, παιδική χαρά, πέργολες και πέτρινα καθιστικά. Δεν θεωρώ ότι χρειάζεται και κάτι, μια χαρά πράσινο είναι, δηλαδή... Εντάξει, ας το αφήσουν έτσι όπως είναι, δεν χρειάζεται να τα σκαλίζουμε και όλα πια. Στην αρχή όλες, για όλα τα πράγματα διορούν. Στην αρχή έτσι. Ο Δήμαρχος Αθηναίων ανέφερε σε ανάρτησή του. Δήθεν κάτοικοι που μένουν ταυτόχρονα σε 3 και 4 γειτονιές της Αθήνας τραμπούκησαν τους αληθινούς κατοίκους της γειτονιάς, απείλησαν γιαγιάδες και παππούδες, τρομοκράτησαν παιδάκια και χτύπησαν αντιδημάρχους. Έκοψαν και τα καλώδια της μικροφωνικής γιατί έτσι μάλλον αντιλαμβάνονται το διάλογο. Αχρίαστα βίαια πράγματα. Οι αληθινοί κάτοικοι της γειτονιάς δεν τους φοβήθηκαν. Ούτε εμείς. Το έργο θα γίνει. Δεν βλέπω να έχει κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή έχει και κούνιες από πίσω, έχει τόσα δέντρα, τόσα παγκάκια. Σύμφωνα με τον επικεφαλής της Λαϊκής Εισπύρωσης του Δημοτικού Συμβουλίου της Αθήνας, Νίκο Σοφιανό, μετά τη λήξη της σύμβασης, ο Δήμος θα παραχωρήσει τις εκτάσεις στον Ερυθρό Σταυρό. Για διάστημα 8 χρόνων παραχωρείται μια έκταση ενός στρέμματος. Και μετά από 8 χρόνια ο Δήμος θα επιστρέψει στον Ερυθρό Σταυρό το σύνολο της περιοχής, δηλαδή του πάρκου, δηλαδή 4,5 στρέμματα. Ουσιαστικά κρύβει ότι δημιουργεί ένα πάρκο με ημερομηνία λήξης. Πληροφορίες από τον Δήμο Αθηναίων πάντως αναφέρουν ότι μετά τη λήξη της σύμβασης με τον Ερυθρό Σταυρό, η οποία θα διαρκέσει 8 χρόνια και σε περίπτωση που δεν ανανεωθεί, θα αποδοθεί μόνο η παραχωρούμενη ιδιοκτησία.